Λοιπόν, να δω τώρα τι παραγγέλνουν θα δώσετε κύριε Σικάλα. Είναι διαφορετικά τα παραγγέλνουν να συγκεντρώνετε και στην κατηγορία αυτή. Ναι, είναι τελείως διαφορετικά. Να σας απολαύσω λοιπόν. Πολύ ωραία. Θα παρακαλούσα. Πολύ ωραία. Να σκουπίσουμε ένα λεπτό. Να συνεχίσουμε και θα το κάνουμε στο διάλειμμα, ακριβώς μετά την κατηγορία αυτή το διάλειμμα. Ευχαριστούμε κύριε Κουράκη. Ευχαριστούμε. Πάμε, ξεκινάμε. Ωραία, έλα, έχουμε τα αγόρια μας. Στέφανε, νομίζω ότι πήγε επίτηδες με τη σκούπα για να καταλάβεις το πέρα της επαστολής. Ο κύριος Κουράκης είναι ο μάτι του μαγαζιού. Αυτό είχε γίνει πριν 3 αγώνες. Τώρα που είναι τα κορίτσια, σηκώστος είναι που κάτι συνέβη. Καταλάβουμε. Νομίζω τελικά ότι ο κύριος Κουράκης πήγε επίτηδες τώρα. Πολύ ωραία. Θα παρακαλούσα λοιπόν τις κυρίες να έρθουν μπροστά. Θα παρακαλούσα τις κυρίες να έρθουν μπροστά. Θα ήθελα μισή στροφή από το δεξί μας χέρι. Μισή στροφή από το δεξί μας χέρι. Πολύ ωραία. Γυρίστε πλάτη στο κοινό. Μισή στροφή από το δεξί μας χέρι. Εγώ βλέπω Στέφανη δεν μιλάω καθόλου, μόνο παρακέλματα είναι. Αυτό το βλέπω τον κύριο Πάσκο που δεν μιλάει και καταλαβαίνω ότι απολαμβάνει. Μισή στροφή λοιπόν από το δεξί μας χέρι. Γυρίστε μπροστά, είμαστε σε στάση relax. Θα παρακαλούσα τώρα να περάσετε στο πίσω μέρος της σκηνής για να γίνει η πασαρέλα. Με δυνατά τη μουσική. Έχουμε λοιπόν δυνατά μουσική και το νούμερο 95. Είναι η κυρία Μαριάννα Σταυρουλάκη από το Ηράκλειο Κρήτης. Δηλαδή αν δεν χειροκροτήσετε και εδώ έμεινος, έτσι. Για να ακούσω χειροκρότημα. Αυτό είναι. Ευχαριστούμε. Συνεχίζουμε με το νούμερο 85. Είναι η Όλγα Ντότα από την Αθήνα. Ευχαριστώ. Και συνεχίζουμε με το νούμερο 54. Είναι η κυρία Κατάσα Παρούτα.
Πολύ ωραία μουσική. Μπροστά και να γίνει το κατηγορήσει. Νομίζω ότι μπορώ να περπατήσω λίγο καλύτερα. Για στα υπόλοιπα όμως... Όχι, να τα δούμε μαζί με τα κορίτσια. Έλα, πάμε, έλα. Ένα χειροκρότημα, παρακαλώ. Δεν το ήξερε. Δεν το ήξερε. Δεν μια κάνει. Εντάξει, έλα πάμε. Μπροστά και να ακολουθήσω την κυρία. Για πάμε με μουσική λοιπόν. Ένα μεγάλο χειροκρότημα. Και οι αθλητριές μας. Διονυσία, ευχαριστούμε πολύ. Άμα τις έλεγες το πρόβα, θα μου έλεγε ποιητικό. Τώρα θα έκανα Θα παρακαλούσα λοιπόν τις αθλήτριες να έρθετε μπροστά. Ξανά. Να έρθετε μπροστά. Πρώτα απ' όλα ένα μεγάλο χειροκρότημα για τις αθλήτριές μας. Στέφανε, ο λόγος σε σένα τώρα. Ωραία. Λοιπόν, να περάσουμε για την απονομή. Τον κύριο Εφίλιο Γιαντόπουλου από την UNT παρακαλώ. Και τα κορίτσια λίγο πιο πίσω. Κύριε Γιαντόπουλου, πολύ ωραία κατηγορία για να κάνει την απονομή. Θεωρώ ότι δεν ήταν τυχαίο αυτό. Τυχαία συνεπέλεται το σχολικό να κάνει αυτή την απονομή. Λοιπόν, πέμπτη φιναλίστ της βραδιάς είναι η Διονυσία μου. Το νούμερο 2, Βίκη Σαπουνά. Τέταρτη φιναλίστ της βραδιάς και παίρνει και το εισιτήριο μαζί με τις υπόλοιπες τρεις για το παγκόσμιο στο Ναύπλιο. Είναι το νούμερο 95, Μαριάννα Σταυρουλάκη. Στο νούμερο 3 είναι το νούμερο 64, Όλα Δόντα. Και θα ήθελα να ακούσω τώρα το νούμερο 54-55, Παρούτα Ίστρατη, ο Τζινόβας. Δεύτερη λοιπόν είναι το νούμερο 54, Νατάσα Παρούτα. Πρώτη στο Miss Model 1, το νούμερο 85, Μαριάννα Στρατή. Brasileiranos, Miss Guapa, η κατηγορία Miss Model